Πάμε στο Κυπριακό Πρακτορυδήσεων. Είναι ο συνάδελφος ο Γιώργος ο Μιχάλης να μας δώσει την εικόνα της ημέρας. Εν τω μεταξύ στο στούντιο έχουμε μαζί μας ήδη δίπλα μας και τους καλημερίζουμε. Καλημέρα. Τον Νίκο τον Μούντουρο, τουρκολόγο, και τον Χάρη τον Τζίμητρα, καθηγητή διεθνών σχέσεων, 10 χρόνια στην Τουρκία. Άρα γνωρίζει πράγματα, πολλά να μας πει, όπως και ο Νίκος ο Μούντουρος. Να πάμε στο Κυπριακό Πρακτορυδήσεων. Καλημέρα Γιώργο. Ετοιμάζεται ο Γιώργος, έφυγε. Έφυγε ο Γιώργος. Τι ήταν αυτό? Τον πιάσαμε όχι στην άφηξη, στην αναχώρηση. Λοιπόν, θα συνδεθούμε σε λίγο. Λοιπόν, συνεχίζουμε τη συζήτησή μας. Λοιπόν, παρακολουθάμε τα τουρκικά. Είμαστε αρκετές ώρες, έχει καταλαγιάσει σκόνη. Προσπαθούμε να αντιληφθούμε, Νίκο Μούντουρε, προς τα που πάνε οι συζητήσεις πλέον. Πάμε τελεσίδικα σε κάποια συγκεκριμένη κατεύθυνση? Υπάρχει δυνατότητα για συνασπισμούς στην Τουρκία? Για το τελευταίο στάδιο των εξελίξεων έτσι όπως διαμορφώνονται σήμερα στην Τουρκία, νομίζω ότι παράγει περισσότερα ερωτηματικά παρά απαντήσεις. Αυτό είναι το πρώτο δεδομένο. Έχουμε δηλαδή ενώπιον μας, όχι μόνο εμείς, η τουρκική κοινωνία, περισσότερα διλήμματα παρά ικανοποίηση κάποιας πολιτικής πραγματικότητας. Νομίζω ότι το βάρος δίδεται κυρίως από το κυβερνών κόμμα σε μια προσπάθεια όντως να γίνει μια σοβαρή διαπραγμάτευση με κάποια από τα κόμματα για να προχωρήσει σε κυβέρνηση συνασπισμού. Όμως θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι είναι δηλαδή μια βασική θέση τόσο του Προέδρου της χώρας, ο οποίος, ας μην ξεχνούμε ότι ακόμα είναι ο βασικός πυρήνας των εξελίξεων στην Τουρκία, ότι το κυβερνών κόμμα θα πρέπει να συνεχίσει να είναι κυβερνών κόμμα με τον ένα ή με τον άλλον τρόπο, διότι υπάρχουν, από ό,τι θα θυμάστε, και ένα σκάνδαλα διαφθοράς. Δηλαδή υπάρχει και η μορφή προσωπικής προστασίας πλέον κάποιων από τα στελέχη του κυβερνώντος κόμματος, του κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, αλλά από εκεί και πέρα εγώ νομίζω ότι σε κάθε σενάριο υπάρχουν τρεις μεγάλες ομάδες σενάριων. Η μία είναι κυβέρνηση συνασπισμού, η άλλη είναι κυβέρνηση μειοψηφίας, η άλλη είναι πρώτες εκλογές. Νομίζω ότι σε κάθε σενάριο πάντα πρέπει να συνοδεύεται από την προοπτική πρόωρων εκλογών. Διότι υπάρχει μια μορφή εσωστρέφεια αυτή τη στιγμή. Υπάρχει ένα μικρό έστω πολιτικό κενό που προκύπτει από το γεγονός του ότι το ηγεμονικό κόμμα, το κόμμα με ηγεμονική θέση, διατηρά τη δύναμη του. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνούμε. Διατηρά δύναμη, όχι τη δύναμη του. Βρίσκεται στο 41%. Άρα διατηρεί μια μορφή ισχύ μέσα στην εθνοσυνέλευση που το κάνει ακόμα να είναι νομίζω πρωταγωνιστική δύναμη. Βεβαίως τραυματισμένη ισχυρά από το εκλογικό σώμα. Και έτσι μετά, πώς πρέπει να διαβάσουμε την απουσία από το απόγευμα της Κυριακής του Ταγίπ Ερντογάν? Δεν είδαμε κάποια αντίλωση, μια ανακοίνωση έβγαλε ως πρόεδρος της Τουρκίας περισσότερο. Νομίζω ότι είναι η συνειδητοποίηση πρώτα ότι ενδεχομένως η ήττα ιστορική από μια ανάποψη για την τελευταία δεκαετία του ΑΚΠ πρέπει να χρεωθεί στον ίδιο. Νομίζω ότι αντιλαμβάνεται πρώτον το θεσμικό του ρόλο ως Προέδρου σε ένα σύστημα που δεν έχει ακόμη αλλάξει, και το δεύτερο είναι ότι και εσωτερικά και στο κόμμα του και στην Τουρκία νομίζω ότι συνειδητοποιεί πλέον πως ο τρόπος με τον οποίο πίεσε τις καταστάσεις προεκλογικά ευθύνεται σε μεγάλο βαθμό για την ήττα του κόμματος. Ταυτόχρονα νομίζω ότι μπορεί να είναι και ένα αληθινό σοκ για έναν άνθρωπο ο οποίος τα παίρνει όλα προσωπικά. Πρέπει να το θυμάστε αυτό, ακόμη και σε θέματα εξωτερικής πολιτικής. Ο κ. Ερντογάν τα παίρνει όλα πάρα πολύ προσωπικά και συνεπώς είμαι σίγουρος πως νιώθει πολύ πληγωμένος αυτή τη στιγμή και ενδεχομένως έξω από τα νερά του, γιατί είχαν λάβει ως δεδομένο σχεδόν τη συνέχεια των πραγμάτων ως είχε. Αυτή τη στιγμή έχουμε νομίζω ένα σοκ στο πολιτικό σύστημα της Τουρκίας. Μην ξεχνάτε ότι είναι η πρώτη φορά από το 1999 που είναι πολύ πιθανό να έχουμε κυβέρνηση εργασίας, εν πάση πτώση όχι μονοκομματική. Συνεπώς το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι για το κόμμα της Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης και για τον ίδιο σημαίνει ουσιαστικά ένα νέο τρόπο με τον οποίο πρέπει να δουν την εκλογική τους βάση. Η εκλογική βάση του ΑΚΠ δεν είναι η ακραία θρησκευτική, θρησκολαγνική πλειοψηφία, είναι μια μέση τάξη, μια οικονομική μέση τάξη, την οποία εμπολής δημιούργησε το ΑΚΠ, η οποία στο βάθος της, στα ρεφλέξ της αν θέλετε, είναι κοσμική. Συνεπώς, εάν η τάξη αυτή ορίζεται με οικονομικούς όρους, τότε ο συνδυασμός της οικονομίας που δεν πάει πια και τόσο καλά και των υπολείπων μηνυμάτων σημαίνει ότι πρέπει να
ξανασκεφτούν τον τρόπο με τον οποίο την προσεγγίζουν. Υπάρχει ένα πολιτικό κενό αυτή τη στιγμή στην Τουρκία, το οποίο είναι πολύ ενδιαφέρον να δούμε ποιος θα το γεμίσει. Νίκο μου, τώρα κάνουμε συζητήσεις πλέον για τα όσα πιθανόν να τεκταίνονται εντός του κόμματος του ΑΚΕΠΕ, το οποίο παραμένει να είναι το ηγεμονικό κόμμα, αλλά λαμβωμένο μέσα από την κάλπη. Όλα αυτά τα πρόσωπα αναζητούν ένα νέο σημείο ισορροπίας εναντί του Ερντογάν. Και ποια είναι αυτά? Φυσικά είναι τα Βούτογλου, έτσι. Ναι, κοιτάξτε, είναι πολύ πλοκή και πολύ σύνθετη η κατάσταση στο κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης αυτή τη στιγμή. Ήταν πάντα, απλά ορισμένες συγκυρίες νομίζω ότι μπορούν να ενισχύσουν κάποιες φυγόκεντρες δυναμικές. Εκ των πραγμάτων βλέπουμε ότι το ΑΚΕΠΕ του 2002, το ΑΚΕΠΕ του 2011 και το ΑΚΕΠΕ σήμερα είναι πάρα πολύ διαφορετικά κόμματα. Με ποια έννοια? Τόσο η σύνθεση της ηγεσίας τους, όσο και πολύ σωστά έχει αναφερθεί προηγουμένως και η βάση. Δηλαδή ξεκινούν, εγώ η προσωπική μου άποψη είναι από το 2008 με την κρίση ξεκινά και μια στροφή κοινωνικών συμμαχιών εντός του κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης. Υπάρχουν νέα πρόσωπα, για παράδειγμα ο μέχρι πρώτη αντιπρόεδρος της κυβέρνησης ο Νουμάν Κουρτουλμούς, ο οποίος επίσης προέρχεται από το σκληρό πυρήνα αυτού που λέμε το κίνημα εθνικής άποψης του Ερμπακάν. Ο Νταβούτογλου, ο Γκιουρ βλέπετε ότι είχε μια άλλη εξέλιξη των πραγμάτων. Επίσης ένα κομμάτι αυτού που θα λέγαμε φιλελεύθερη ερμηνεία του Ισλάμ κατά τα τελευταία χρόνια έχει περιθωριοποιηθεί τουλάχιστον από κέντρα, ισχυρά κέντρα λήψεων αποφάσεων, και το ψηφοδέλτιο, το τελευταίο ψηφοδέλτιο που είδαμε να κατεβαίνει το κόμμα στις εκλογές ήταν μια προσπάθεια να θεμελιωθεί περισσότερο η προσωπικότητα του Προέδρου της χώρας. Δηλαδή ήταν περισσότερο άτομα και νεαρά και μιας άλλης ηλικίας πιο προχωρημένης, οι οποίοι δεν προέρχονται κατά ακρίβεια μόνο από τις παραδόσεις του Ισλαμικού χώρου της Τουρκίας, ο οποίος είναι ιδιαίτερα πλούσιος, το βάζουμε σε μια γωνία αυτό, προέρχονται και από το ότι ευνοηθήκαν από τους κύκλους εξουσίας. Άρα είχε γίνει προσωποπαγές το Βεβαίως. Επιτρέψτε μου, επειδή είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση, να πρέπει να κάνουμε μια σύνδεση με το Κυπριακό Πρακτοριδίσιο και μετά να δούμε αυτά τα στοιχεία, τα πολύ ενδιαφέροντα, πόσο επηρεάζουν την επόμενη μέρα και βεβαίως πώς επηρεάζουν εμάς τους ίδιους. Πάμε στο Κυπριακό Πρακτοριδίσιο. Είναι ο συνάδελφος ο Γιώργος ο Μιχαήλ. Γιώργο, σε συλλάβαμε να φεύγεις και λέμε τι έγινε. Επεισοδιακή σήμερα η προσπάθεια σύνδεσης μας. Συμβαίνουν αυτά σε αυτό. Συμβαίνουν. Λοιπόν. Να δούμε εν συντομία, Κυριάκο και Σταυριανή, τα 2-3 πιο σημαντικά θέματα που θα συζητηθούν σήμερα στις διάφορες κοινοβουλευτικές επιτροπές της Βουλής, κάνοντας αρχή με την Κοινοβουλευτική Επιτροπή Θεσμών, η οποία συνεχίζει σήμερα τη συζήτηση επί του προσχεδίου της έκθεσης για την υπόθεση της Κρυστάλλας Γιορκάτζης. Να υπενθυμίσουμε ότι κατά την τελευταία της συνεδρία την περασμένη Παρασκευή τα μέλη της Επιτροπής Θεσμών συμφώνησαν ομόφωνα σε ό,τι αφορά στο τελικό κείμενο για την έκθεση των γεγονότων που αφορά την υπόθεση, ενώ σήμερα θα συζητηθούν τα συμπεράσματα και οι εισηγήσεις της Επιτροπής σε σχέση με την υπόθεση. Να πούμε ότι ο πρόεδρος της Επιτροπής, ο Νίκος ο Νικολαίδης, να υπενθυμίσουμε μάλλον, είχε δηλώσει ότι, ότι σήμερα θα διαφανεί κατά πόσον τα συμπεράσματα θα εκφράζουν ομόφωνα τα μέλη της Επιτροπής ή αν θα υπάρξουν διαφοροποιήσεις από πλευράς κομμάτων και βουλευτών. Σήμερα θα αποφασιστεί επίσης και ο τρόπος χειρισμού, του παραπέρα χειρισμού της υπόθεσης και το κατά πόσον θα οδηγηθεί αυτή η έκθεση ενώπιον της Ολομέλειας της Βουλής. Είπε επίσης ότι η έκθεση θα επιδοθεί σίγουρα στον πρόεδρο της Βουλής, ενώ σε ερώτημα κατά πόσο θα δοθεί ή όχι στη δημοσιότητα, είπε ότι αυτό θα κριθεί την κατάλληλη ώρα κατά πόσο θα βγει αυτή η έκθεση στη δημοσιότητα. Στην ίδια Επιτροπή θα συζητηθεί σήμερα και το θέμα του ασυμβίβαστου των κρατικών, πολιτικών και πολιτιακών αξιωματούχων και η ανάγκη για θέσπιση αποτελεσματικού θεσμικού πλαισίου που θα ρυθμίζει επιτέλους αυτό το θέμα. Τα κόμματα θα τοποθετηθούν σε σχέση με την εργασία που έκαναν 2 καθηγητές του Πανεπιστημίου Κύπρου για να δοθούν κατευθυντήριες γραμμές στις υπηρεσίες της Βουλής για προετοιμασία της πρότασης νόμου. Αυτά σε ό,τι αφορά την Επιτροπή Θεσμών. Να περάσουμε και στην συνεδρία της Επιτροπής της
στην κοινή συνεδρία της Επιτροπής Εμπορίου και Οικονομικών, η οποία συνεχίζει τη συζήτηση και ολοκληρώνει σήμερα τη συζήτηση για το θέμα της δημιουργίας του καζίνο Θερέτρου στην Κύπρο. Στη σημερινή συζήτηση τα μέλη των Επιτροπών θα προβούν στις τελικές τους τοποθετήσεις και στη συνέχεια το νομοσχέδιο θα πάρει τον δρόμο της Ολομέλειας για ψήφιση. Μετά τη ψήφιση του νομοσχεδίου, διαδικαστικά να πούμε κάποια πράγματα, θα δοθεί ένας μήνας για ενημέρωση των ενδιαφερομένων πλευρών και στη συνέχεια θα προκηρυχθεί ο διαγωνισμός σύμφωνα με δήλωση του Υπουργού Ενέργειας, του Γιώργου του Λακκοτρίπη. Μετά την ψήφιση του νομοσχεδίου και την ενημέρωση των ενδιαφερομένων μερών θα χρειαστούν 8 με 9 μήνες για την αδειοδότηση του καζίνο, χαρακτηρίζοντας παράλληλα το έργο ως ένα από τα κατεξοχήν αναπτυξιακά έργα τα οποία μπορούν να προωθηθούν άμεσα. Και τέλος, να δώσουμε το στίγμα σήμερα στη συνεδρία της Επιτροπής Παιδείας, η οποία συζητά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι εκπαιδευτικοί που απασχολούνται στα απογευματινά και βραδινά προγράμματα του Υπουργείου Παιδείας και οι οποίοι μετά την κατάργηση του ΙΔΑΒΕΠ, του Ιδρύματος Διαχείρισης Απογευματινών και Βραδινών Επιμορφωτικών Προγραμμάτων, εργοδοτούνται με τη μορφή της αγοράς υπηρεσιών. Ο Παγκύπριος Σύνδεσμος Προσοντούχων Αδιόριστων Εκπαιδευτικών Απασχολούμενων στα Κρατικά Ινστιτούτα Επιμόρφωσης θεωρεί ότι το καθεστώς εργοδότησης, δηλαδή του αυτοτελώς εργαζομένου που τους έχει επιβληθεί, είναι άδικο και εξοντωτικό, αφού τα εισοδήματα τους, όπως υποστηρίζουν, υπό το νέο καθεστώς εργοδότησης είναι αρκετά πιο χαμηλά από το όριο της φτώχειας. Να υπενθυμίσουμε ότι την περασμένη εβδομάδα αυτός ο κλάδος των εκπαιδευτικών είχε πραγματοποιήσει εκδήλωση διαμαρτυρίας έξω από το Υπουργείο Παιδείας, με συγχωρείτε, και θα δούμε κατά πόσο σήμερα θα εισακουστούν τα αιτήματα τους από πλευράς της Βουλής. Μάλιστα, πολύ ωραία. Γιώργο, καλημέρα. Καλή συνέχεια στους συναδέλφους. Πάνω σε αυτό που συζητούσαμε, να δώσουμε το λόγο στον κύριο Τσίμητρα, παρότι σχολίαζαν την επικαιρότητα από εσάς που έστησε και είναι λίγο ταυτίμωση. Λοιπόν, μας είπε ο κύριος Μούδωρος ότι ουσιαστικά με λίγα λόγια ο Ταγί Περτογάν έκανε ό,τι ήθελε στο κόμμα, έκανε και το ψηφοδέλτιο του χώρα. Και στη χώρα και στο κόμμα. Εγώ μιλάω για το κόμμα όμως. Λοιπόν, η ερώτηση είναι, στο ΑΚΠ ενδεχομένως να δούμε και αντάρτες, να τολμήσουν κάποιοι να εξασηκωθούν. Είχαμε αρχίσει ήδη να βλέπουμε σιγά σιγά κάποια δείγματα εσωτερικής, έτσι πολύ αντιδιασμένης, ας πούμε, εσωκομματικής αντιπολίτευσης. Εγώ νομίζω ότι ο μεγάλος χαμένος των εκλογών είναι ο κύριος Νταβούτογλου. Και θα ήταν χαμένος ούτως ή άλλως, είτε διότι θα πηγαίναμε σε ένα προεδρικό σύστημα και άρα ουσιαστικά ο ίδιος θα καθίστατο δευτερεύον, είτε θα είχαμε αυτή την εξέλιξη, οπότε και πάλι έχει ο ίδιος το πρόβλημα. Συνεπώς το ζήτημα είναι ποιος θα μπορούσε να ορθώσει έτσι λόγο εντός του ΑΚΠ, και η αλήθεια είναι ότι ο κύριος Έρντοαν το έφτιαξε με τέτοιο τρόπο που νομίζω ότι είχαμε το ίδιο αποτέλεσμα. Δηλαδή ο λόγος για τον οποίο ήταν τόσο ισχυρό το κόμμα, η προσωπικότητά του, ήταν αυτός ο λόγος για τον οποίο δεν υπάρχει και αδυναμία του σήμερα. Δεν υπάρχει κανένας διάδοχος, ο οποίος ο ίδιος είχε φροντίσει πολλά χρόνια να μην καλλιεργηθεί άλλος διάδοχος, ακριβώς επειδή είναι ένας άνθρωπος με μια παράνοια ότι θα μπορούσε ανα πάσα στιγμή να διεκδικηθεί το πόστο του από κάποιον άλλον. Ο κύριος Γκιούλ, που ήταν βέβαια και ο ηθήνων νους, ας πούμε, πίσω από πολλά πράγματα, έτσι με έναν πολύ ιδιαίτερο τρόπο τον απόθυσε. Συνεπώς δεν είμαι σίγουρος αν υπάρχει ένας άνθρωπος αυτή τη στιγμή στο ΑΚΠ που θα μπορούσε με τον ίδιο τρόπο τουλάχιστον που γινόταν σήμερα να συσπυρώσει τους ψηφοφόρους και να προχωρήσουν μπροστά. Θα πρέπει, όπως και να έχει το θέμα, το ΑΚΠ να ξανασκεφτεί τα πράγματα και ως κόμμα. Και με τη δική του βάση και με τον τρόπο που διαχειρίστηκε τα πράγματα στην Τουρκία. Ας μην ξεχνάμε ότι όλα αυτά τα σκάνδαλα που λέγατε προηγουμένως σωστά απέτυχαν ουσιαστικά να ανακοινήσουν ένα ζήτημα, και αυτό ακριβώς έγκυται στο γεγονός ότι η κυβέρνηση ήταν με το σιδηρό Γάνδη, ας πούμε. Συνεπώς τώρα το ζήτημα τίθεται πώς όλα αυτά τα πράγματα, και κυρίως ο ρόλος της αντιπολίτευσης, της διευρυμένης αντιπολίτευσης, η οποία μέχρι σήμερα, επιτρέψτε μου να πω, παρουσίασε μια κολοσιαία αποτυχία, αν θέλετε, στο να αρθρώσει έναν επίκαιρο πολιτικό λόγο πέρα από τον κεμαλική ρητορική, ας πούμε. Ο κ. Στάρογλου είναι ένας άνθρωπος εκεί με παγιωμένα ποσοστά, νομίζω δεν έχει και πολύ διαφορά, έτσι. Όχι πολύ διαφορά. Είναι καθυλωμένο στο 25% των ρεπουμπλικανικών, το κλασικό κεμαλικό κόμμα. Έτσι. Εδώ και χρόνια, 13 χρόνια νομίζω. Συνεπώς, αν είναι να γίνει κάποια εξέλιξη, πώς θα γίνει? Οι μεν χάνουν πλειοψηφία, οι δε αδυνατούν να φτιάξουν. Και οι λύσεις πρέπει να βρεθούν άμεσα. Η χώρα
Πρέπει να βρεθούν όμως. Δηλαδή μέσα στο δεκαήμερο αντιλαμβάνομαι, διαβάζοντας τις διαδικασίες. Ίσως όχι τόσο σύντομα, αλλά μέσα σε ένα μήνα περίπου. Ακούσουμε τον λίγο τον να ξεκινήσει, κύριε Μουδουρή, η διαδικασία μετά την ανακοίνωση των τελικών αποτελεσμάτων. Διαδικαστικά υπάρχει το 45 ημέρο, το 45 μέρες διορία για να σχηματιστεί νέα κυβέρνηση. Εδώ θα πρόσθετα και το δεδομένο ότι ο Ερντογάν και από πλευράς πλέον θεσμών, δηλαδή διαδικαστικά έχει ρόλο πλέον να παίξει έναν παιχνίδι σε ό,τι αφορά το σχηματισμό κυβέρνησης. Βεβαίως ας μην ξεχνούμε ότι ακόμα παραμένει, ας μου επιτραπεί, μαζί με το κουρδικό κίνημα παραμένουν οι πιο ισχυροί πολιτικοί παίχτες, με την έννοια ότι γνωρίζουν πάρα πολύ καλά τη σκακέρα και τις διάφορες σύντρικες που μπορεί κατά διαστήματα να αναπτυχθούν, ώστε να επιβάλλουν με κάποιον τρόπο κάτι κοντά στις θέσεις τους. Λέω, βάζω δίπλα του το κουρδικό κίνημα, διότι νομίζω ότι σε αυτές τις εκλογές ένας άλλος μεγάλος παράγοντας που φαίνεται ότι θα πρέπει να συζητούμε για τα επόμενα χρόνια, και όσοι δεν το συζητούσαν έκαναν λάθος τόσα χρόνια, είναι οι αντοχές που δείχνει το οργανωμένο πολιτικό κουρδικό κίνημα και η κοινωνική αλλαγή που μας δείχνει το αποτέλεσμα του ότι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Τουρκία. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και νομίζω ότι ούτε ο Ερντογάν πλέον μπορεί να το υποτιμήσει. Αυτοί μπήκαν, μπορούν να βγουν, να χάσουν το κατόφλι του 10%. Εγώ νομίζω 13% είναι μεγάλο ποσοστό. Υπάρχουν έρευνες που αποδεικνύουν ότι αν το ποσοστό αυτόν, αν το εκλογικό όριο ήταν πιο λίγο, ήταν μειωμένο, τότε θα είχαμε και αυτοδυναμική κυβέρνηση του κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης και οι Κούρδοι θα ήταν μέσα στη Βουλή. Άρα η αρχική πιο δημοκρατική θέση του κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης ότι θα έπρεπε να μειωθεί το εκλογικό όριο, εάν εφαρμοζόταν, δεν θα υπήρχαν αυτά τα προβλήματα αυτή τη στιγμή. Βλέπετε μια συνεργασία άτυπη ή επίσημη μεταξύ Κουρδικού κόμματος και ΑΚΕΠ, αυτό που λέγεται έντονα αυτές το τελευταίο 24ωρο? Κοιτάξτε, ο Τζαλάν, ο οποίος είναι ο ιστορικός ηγέτης του κουρδικού κινήματος, πριν από 3 χρόνια είχε ξεκάθαρα τοποθετηθεί ανάμεσα στις δομές του κουρδικού κινήματος ότι ο Ερντογάν είναι ένας άνθρωπος με τον οποίο μπορούμε να κάνουμε τη μεγάλη ανταλλαγή μετάβαση της Τουρκίας σε έναν προεδρικό σύστημα με μιας μορφής, ας το πούμε, ομοσπονδιοποίησης της χώρας, ώστε να ικανοποιηθούν βασικά αιτήματα, όχι όλα, αλλά βασικά αιτήματα του κουρδικού κινήματος. Όμως από τότε μέχρι σήμερα έχουν μεσολαβήσει πάρα πολλά πράγματα. Η μαγική λέξη κοπάνε, η μεγάλη μάχη που έδωσαν στην πολιορκημένο θύλακα οι Κούρδοι, νομίζω ότι ήταν ένα από τα σημεία που άλλαξε πάρα πολλά στον κουρδικό χώρο και ιδιαίτερα στον πληθυσμό που κατοικά εντός Τουρκίας. Να σας δώσω μόνο ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Υπάρχουν 11 μητροπολιτικοί δήμοι, τους οποίους θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι η κουρδική ηγεμονία. Όμως από εκεί και πέρα υπάρχουν πάρα πολλές πόλεις που φιλοξενούν πάρα πολύ κουρδικό πληθυσμό. Μελετώντας, και δεν προλαβαίνει να το κάνουμε σε 2 μέρες, τα αποτελέσματα όλων των δήμων, έχουμε προσέξει ότι ενώ υπήρχε ηγεμονία ήδη στην νοτιοανατολική Τουρκία με ποσοστά πάνω από 50, πάνω από 60%, αυτή τη στιγμή το HDP, το Δημοκρατικό Κόμμα των Λαών, έχει πάνω από 80%. Και την ίδια στιγμή να αυξάνει πάρα πολύ την υποστήριξη του ακόμα και στην Δυτική Τουρκία. Ένα παράδειγμα, από το 4% βρέθηκε στο 16% στη Σμύρνη. Άρα πλέον νομίζω ότι δεν είναι μόνο συγκυριακά που πρέπει να δούμε αυτή τη στροφή. Υπάρχει ένα κοινωνικό βάθος, το οποίο δεν ξέρω με ποιον τρόπο σε πρόορες εκλογές μπορεί να αλλάξει. Άρα ούτε οι πρόορες εκλογές αλλάζουν. Νίκο, επιτρέψτε μου στα Αυριανή να πάμε να ακούσουμε την Άννα Ανδρέου. Να δούμε αν υπάρχουν οποιασδήποτε εξέλιξεις. Άννα Ανδρέου, καλημέρα. Καλημέρα από την Δημοπολή. Προσπαθούμε να αποκωδικοποιήσουμε τα πράγματα, εσύ που τα ζεις και τα ακούς από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, προς τα πού πάνε τα πράγματα? Ναι, γιατί γίνονται μεγάλες συζητήσεις εδώ, πραγματικά είναι και μπερδεμένοι πάρα πολύ, προσπαθούν να βρουν όλοι μια άκρη, τι θα γίνει, να προβλέψουν όλοι το αύριο και ο καθένας λέει κάτι διαφορετικό. Ασφαλώς ο ένας βλέπει πρόορες εκλογές, ο άλλος βλέπει με σχηματισμό κυβέρνησης συνασπισμού. Πάντως ακόμα και εδώ
δεν καταλήγουν ότι στα ίδια συμπεράσματα. Το μόνο που βλέπω τώρα είναι ότι άρχισαν ήδη οι προβλέψεις για την ημερομηνία των πρόωρων εκλογών. Οπότε θα γίνουν πρόωρες εκλογές σε περίπτωση που τελικά αυτό είναι το σενάριο που θα επικρατήσει και η ημερομηνία που δίνουν τα μέσα ενημέρωσης είναι 22 Νοεμβρίου. Προτείνει ότι αφού δώσει ο Τούρκος ο πρόεδρος την εντολή για σχηματισμό κυβέρνησης που δεν είναι τις επόμενες μέρες, θα πάρει λίγο χρόνο, θα χρειαστεί να περάσουν 45 μέρες έως ότου εξαντληθούν όλα τα περιθώρια για σχηματισμό κυβέρνηση συνασπισμού. Εάν λοιπόν τα εξαντλήσουν και δεν καταφέρουν κανένας από τους υπόλοιπους να υπερβεί την κυβέρνηση, τότε σε 3 μήνες αυτό το περιθώριο μπορεί να λήξει γύρω στις 20 Αυγούστου το εκτιμούν, δηλαδή μέχρι τις 20 Αυγούστου θα έχουν περιθώριο να σχηματίσουν κυβέρνηση συνασπισμού. Και μετά από αυτό το περιθώριο, τις 20 Αυγούστου, τότε θα αρχίσουν να μετράνε 3 μήνες για τις εκλογές. Αυτό σημαίνει την πρώτη Κυριακή έπειτα από 3 μήνες, 22 Νοεμβρίου λένε. Έτσι λοιπόν δίνεται αυτή η ημερομηνία για τις πρόορες εκλογές. Τώρα, όλοι θέλουν να σχηματίσουν κυβέρνηση του συνασπισμού. Όλοι λένε ότι αυτή είναι η προτεραιότητά τους, αυτό πρέπει να γίνει για το καλό της χώρας. Ακόμα και ο Τούρκος πρόεδρος χθες προς αυτό το πλαίσιο, προς αυτή την κατεύθυνση ήταν η ανακοίνωση που εξέδωσε. Και να σας πω ότι ακόμα συζητείται στην Τουρκία το γεγονός ότι ο Ταγίπ Ερντογάν δεν έχει εμφανιστεί ακόμα από την ώρα που έκλεισαν οι κάλπες και μετά, παρόλο που μιλούσε συνέχεια. Μάλιστα είναι και μια ιστοσελίδα που έχει βγει ειδικά και μετράει τις ώρες. Πέρασαν τόσες ώρες, λέει, που δεν έχει βγει ακόμα ο Ταγίπ Ερντογάν. Δεν έχει μιλήσει ακόμα. Ναι. Λοιπόν, όπως είπαμε, όλοι θέλουν προτεραιότητα του συναστή. Είναι δύσκολο όμως να σχηματιστεί η κυβέρνηση συνασπισμού. Αυτό που βλέπουν κάποιοι, έβλεπα χθες το βράδυ τις συζητήσεις που γίνονται στα τηλεοπτικά μέσα ενημέρωσης, έλεγαν διάφορα σενάρια. Αυτό που καταλήγω είναι ότι λένε πως το επικρατέστερο, το μόνο σενάριο που θα μπορούσε να έχει κάποια ισχύ είναι μια συνεργασία μεταξύ του ΑΚΠ και του ακροδεξιού κόμματος. Και αυτό όχι ότι μπορεί να γίνει, γιατί υπάρχουν τεράστιες δυσκολίες. Αυτό που λέμε είναι ότι παρόλο που φάνηκε να λέει όχι σε συνεργασίες ο Ντεβλέτ Παντσελή, δεν έχει κλείσει εντελώς την πόρτα στο ΑΚΠ. Αυτό είναι το συμπέρασμα που εξάγεται από πολλούς. Ωστόσο, είναι δύσκολο να υπάρξει συνεργασία, καθώς αυτό που ζητά ο Παντσελή από το ΑΚΠ δεν είναι δυνατόν να το δεχτεί ο Ταγίπ Ερντογάν, ο οποίος τελικά είναι και αυτός που θα λάβει την τελική απόφαση. Δεν είναι ούτε ο Νταβούτογλου που θα πάρει την απόφαση, αλλά ούτε και τα όργανα του κόμματος, τα οποία συνήρθαν από χθες τις 12 για να αποφασίσουν. Και τι είναι αυτό που ζητά λοιπόν ο Παντσελή? Αυτό που ζητά είναι τερματισμό της διαδικασίας επίλυσης του Κουρδικού. Και ήδη το έχει δηλώσει ο Ταγίπ Ερντογάν ότι ακόμη και αν χάσω τις εκλογές, τις προεκλογικά, αυτό δεν πρόκειται να γίνει. Αυτό λοιπόν το σενάριο είναι στην άκρη, είπαμε είναι δύσκολο να συζητηθεί. Και το άλλο σενάριο, το οποίο επίσης έχει κάποιες πιθανότητες χωρίς πάλι να μπορεί να πραγματοποιηθεί, είναι η συνεργασία μεταξύ του Ρεπουμπλικανικού Λαϊκού Κόμματος, του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης, του κ. Τσιτάρογλου, του ακροδεξιού κόμματος, του Μεσσετές, με του φιλοκουρδικού, του ΧΕΤΕΠ. Αυτά λοιπόν τα 3 κόμματα λένε θα μπορούσαν να συνεργαστούν, ωστόσο και πάλι είναι δύσκολο, καθώς το φιλοκουρδικό και το ακροδεξιό δεν θέλουν να βρίσκονται μαζί σε μια συνεργασία. Είτε αυτό που λένε εντός συνεργασία, είτε λένε αυτό που λένε εκτός συνεργασία, έτσι όπως το λένε εδώ στην Τουρκία.
Μάλιστα. Ανά, σήμερα θα συναντηθούν Ερντογάν Νταβούτογλου. Σήμερα είναι η συνάντηση στις 12 το μεσημέρι. Δεν έχουμε ακόμα πληροφορίες για το τι θα γίνει, αν θα συζητήσουν απλώς σενάρια ή αν θα έχουμε και υποβολή της παρέτησης του Νταβούτογλου. Μπορεί και να περιμένει 1-2 μέρες ακόμα για την παρέτησή του, γιατί δεν υπάρχει ακόμα ανακοίνωση, αφού υπάρχει ανακοίνωση στην επίσημη εφημερίδα, τότε είναι που ο Τούρκος πρόεδρος θα δώσει την εντολή για σχηματισμό κυβέρνησης και αφού ορκιστεί η κυβέρνηση, ορκιστεί η Βουλή, καθώς λένε, οπότε υπάρχει ακόμα χρόνος. Μάλιστα. Μπορεί να είναι συνάντηση 2 συνεργατών για να συζητήσουν το αποτέλεσμα, ενδεχομένως. Λοιπόν, Άννα, Ανδρέου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να δούμε πώς θα διαμορφωθούν τα πράγματα. Λοιπόν, αγαπητέ Χάρη Τζίμητρα, πώς επηρεάζουν όλα αυτά τα πράγματα τη θέση της Τουρκίας? Κυρίως εμάς μας ενδιαφέρει φυσικά για το Κυπριακό που βρίσκεται σε εξέλιξη μια διαδικασία. Υπάρχουν διάφορα σενάρια πάλι. Μέσα στις εφημερίδες υπάρχουν και ακραία σενάρια τύπου πρόκληση θερμού επεισοδίου κτλ. Εντάξει, είναι καλό όμως να ζυγίσουμε τα πράγματα έτσι με μια νυφαλιότητα. Πού πάνε τα πράγματα? Σωστά. Το ζήτημα είναι ότι προφανώς αυτά εντάσσονται σε ένα ευρύτερο σχεδιασμό αυτή τη στιγμή της επαναδιαπραγμάτευσης του ρόλου της Τουρκίας σε όλη την περιφέρεια εδώ. Μην ξεχνάτε ότι το ΑΚΠ, ο κ. Ερντογάν κυρίως και κατ' επέκταση το ΑΚΠ είχαν θέσει μια πολύ συγκεκριμένη γραμμή, η οποία ενδεχομένως τώρα θα πρέπει να ξανασυζητηθεί. Ο ρόλος των Κούρδων στο εσωτερικό είναι πάρα πολύ ουσιαστικός και στα θέματα τα εξωτερικά προφανώς. Και αυτό έχει ευρύτερες συνέπειες. Δεν είναι θέμα μόνο κουρδικής ταυτότητας, γιατί ας μην ξεχνάμε ότι πάρα πολλοί άνθρωποι στην Τουρκία, αυτούς που ονομάζουμε λευκούς Τούρκους, ψήφισαν τους Κούρδους, δεν νόμιζαν στη ζωή τους ποτέ ότι θα το κάνουν, ίσα-ίσα για να αποδομήσουν την πορεία στην οποία κατευθυνόταν το ΑΚΠ. Από την άλλη μεριά η Τουρκία είναι μια χώρα, όπως και άλλες χώρες φυσικά, ιδιαίτερα σε αυτή την περιοχή, που μονίμως αναζητούσαν εξωτερικούς εχθρούς. Ειδικά σε δύσκολες περιπτώσεις, μονίμως και σε εμάς το ίδιο. Η κακοδιομονία μας ποτέ δεν φταίει, φταίνουν όλο οι εξωτερικοί. Συνεπώς δεν θα εκπλαγώ αν αρχίσουν να συζητούν τώρα εσωτερικά σενάρια αποσταθεροποίησης, ξένους δακτύλους κλπ. Όλα αυτά τα πράγματα. Έχω την εντύπωση ότι το Κυπριακό δεν θα είναι προτεραιότητα. Μην ξεχνάμε ότι ο κύριος Ερντογάν και ως κυβέρνηση και αργότερα ως πρόεδρος ποτέ δεν είχε κρύψει τα τελευταία 10 χρόνια ότι το Κυπριακό δεν αποτελούσε προτεραιότητα ούτε για το ΑΚΠ ούτε για τον ίδιο, και ελπίζω να συνεχίσει να είναι έτσι αυτή τη στιγμή για να μην έχουμε πορεία στην λάθος κατεύθυνση. Μια τέτοια στάση δεν επηρεάζει τις διαπραγματεύσεις στο Κυπριακό? Εμέσως. Ίσως είναι μια καλή ευκαιρία ακριβώς να αποστασιοποιηθούμε και λίγο και να δούμε τα πράγματα πρώτα σε κυπροκεντρική βάση και στη συνέχεια η Τουρκία. Αν δεν κάνω λάθος, η Τουρκία είχε τελευταίως δώσει σχεδόν λευκή κάρτα στον κύριο Ακιντζή να προχωρήσει ως έκφραση της βούλησης να τελειώνουμε αυτή την ιστορία. Νομίζω ότι τα δύο ζητήματα που θα αναγερθούν εδώ είναι πρώτον το κουρδικό σε σχέση με τις άλλες επαρχίες κυρίως. Το κουρδικό είναι σαφές ότι πρέπει να αποτελέσει την προτεραιότητα, είτε θετικά είτε αποθετικά. Σε σχέση με τις άλλες επαρχίες που είναι εκτός Τουρκίας. Που είναι εκτός Τουρκίας. Την συνένωση δηλαδή όλων αυτών της κουρδικής ταυτότητας, αν θέλετε. Το κουρδικό θα αποτελέσει νομίζω την απόλυτη προτεραιότητα. Και θετικά και αποθετικά. Είτε επειδή θα πρέπει ο κύριος Ερντογάν να προχωρήσει τη διακηρυγμένη θέση του να το λύσει, είτε επειδή θα αποτελέσει νομίζω εμπόδιο, πολύ σοβαρό εμπόδιο στη συνεργασία με το ΜΕΧΑΠ, την οποία νομίζω ότι δεν πρόκειται να συμβεί ποτέ. ΜΕΧΑΠ, το εθνικιστικό ακριβώς κόμμα του κύριου Μπατσελή. Νομίζω ότι αυτό που τους χωρίζει είναι ένα τεράστιο χάσμα. Μην ξεχνάτε ότι αυτή η συνεργασία ουσιαστικά θα ακύρωνε το αποτέλεσμα των εκλογών. Ουσιαστικά θα κινούνταν εναντίον του 13% πλέον, το οποίο είναι και ρυθμιστικός παράγοντας. Άρα το ένα είναι αυτό, και το δεύτερο είναι φυσικά η στάση διεθνούς κοινότητας. Και εδώ θα πρέπει να είμαι πολύ κριτικός. Αναμένω τη διεθνή κοινότητα να δράσει πάρα πολύ ψύχραιμα σε αυτή την περίπτωση, και την Ευρωπαϊκή Ένωση και άλλους οργανισμούς. Πρέπει η Τουρκία και ο Ερντογάν και το κατεστημένο να μην φοβηθεί την απόθεση περαιτέρω. Πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί οι χειρισμοί της διεθνούς κοινότητας στο πώς δέχεται αυτά τα πράγματα, και η σύντομη ιστορία λέει ότι δεν ήταν πάντοτε έτσι. Είναι πάρα πολύ πιθανόν να κινηθούμε σε μια κατεύθυνση που πολλοί θα δράξουν, ας πούμε, την ευκαιρία να
να αποδομήσουν περαιτέρω την Τουρκία. Άρα θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, να μην αισθανθεί και ο ίδιος και η Τουρκία αποθυμένη πέρα από τα... Ο Νίκος ο Μούτρος τι λέει για τις πιθανότητες η πολιτική κρίση να μετατραπεί και σε παράγοντα αστάθειας? Θα μετατραπεί σε παράγοντα αστάθειας εάν προσθεθούν στη σημερινή κρίση ακόμα ένα-δύο σημαντικοί παράγοντες που υπάρχουν μεν στο γενικότερο περιβάλλον, όμως ακόμα δεν έχουν μετατραπεί σε έτσι μια καθοριστική δυναμική. Να σας δώσω δύο παραδείγματα. Για παράδειγμα, στην Κύπρο έχουμε σταματήσει για έναν περίεργο λόγο να συζητούμε έντονα για τις εξελίξεις σε ό,τι αφορά το Ισλαμικό κράτος, το οποίο επίσης ισχυροποιείται το τελευταίο χρονικό διάστημα. Άρα στην περιφέρεια της Τουρκίας υπάρχει ήδη έναν ασταθές, στην περιφέρεια μας υπάρχει έναν ασταθές περιβάλλον. Το δεύτερο πάρα πολύ σημαντικό νομίζω θα είναι η πορεία της οικονομίας. Της Τουρκίας. Έχουμε δείγματα τουλάχιστον οικονομικής στασιμότητας. Υπάρχει για παράδειγμα πολύ μικρός ρυθμός ανάπτυξης. Ξέρετε, σε οικονομίες όπως στην Τουρκία ο μικρός θετικός ρυθμός ανάπτυξης δεν σημαίνει σχεδόν τίποτα. Το 2,9 είναι σαν να είναι 0. Ναι. Σημαίνει αυτή τη στιγμή συγκεκριμένα 11 κάτι ανεργία, μερικά εκατομμύρια κόσμου. Άρα υπάρχει δηλαδή μια οικονομία που καθόλου δεν μοιάζει με το σύντομο μας παρελθόν στην περιοχή, ενώ κυρίως την Τουρκία. Η μακροχρόνια είσοδος της Τουρκίας σε κρίση θα ίσως ριζοσπαστικοποιηθεί με την έννοια ότι αυτοί οι δύο παράγοντες θα μπλέξουν με το ζήτημα ότι και από πρόορες εκλογές δεν έχουμε νέες ισορροπίες. Αυτό βεβαίως είναι ένα σενάριο, δεν μπορούμε να το υπολογίσουμε από αυτήν την... Εμάς να μην μας μπλέξουν, έτσι το λέω. Πώς το βλέπεις αυτό? Κοιτάξτε, πάλι είναι σε έναν πλαίσιο σενάριων που συζητούμε, διότι ακόμα δεν έχει ξεκαθαρίσει η κατάσταση. Κακά είναι τα ψέματα, η οποιαδήποτε κυβέρνηση συνασπισμού κομμάτων με πολύ χειρότερες θέσεις από το κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης στο Κυπριακό, βεβαίως θα μας επηρεάζει αρνητικά, ή θα μας επηρεάζει αρνητικά το γεγονός αν υπάρξει πιθανότητα η Τουρκία να μπει σε μια μακροχρόνια εσωστρέφεια κατά τα πρότυπα της δεκαετίας του 90, που ήταν ένα πάρα πολύ διαφορετικό πλαίσιο τότε, εν πάση περιπτώσει. Όμως εγώ θέτω ορισμένα ερωτηματικά τα οποία θα πρέπει έτσι να σκεφτόμαστε συνέχεια ανυφάλεια. Οι μεγαλύτερες κινήσεις του κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης στο Κυπριακό πότε ήταν? Όταν ήταν στη χειρότερη του θέση, όχι στην καλύτερη. Το 2002-2003 ήταν απέναντι από πραξικοπηματικά σχέδια. Αυτά αποκαλύφθηκαν βεβαίως στη συνέχεια. Άρα υπάρχουν διάφοροι παραγόντες και βεβαίως και ο Χάρης του έθεσε πάρα πολύ πιο σφαιρικά. Δεν είναι μόνο ζήτημα της Τουρκίας, υπάρχει και μια διεθνής κατάσταση πραγμάτων που θα πρέπει να επενεργήσει με έναν συγκεκριμένο τρόπο. Όμως νομίζω ότι ξεκάθαρα η Τουρκία μπαίνει σε μια προτεραιότητα των περιφερειακών ζητημάτων. Εννοείται ότι το κουρδικό είναι και εσωτερικό και περιφερειακό ζήτημα. Κουρδικών, Ισλαμικών κράτος, αστάθεια στην περιοχή. Ιράκ, Συρία, όλα αυτά. Είναι ουσιαστικά είναι ένα πακέτο θεμάτων γεωπολιτικού οράματος, ας πούμε, του κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, το οποίο φαίνεται να δέχεται αυτή τη στιγμή ρήγματα. Θα πρέπει να δούμε πώς θα ξεκινήσουν ξανά οι συζητήσεις σε αυτά τα πράγματα. Διότι η επιλογή που έγινε από το 2008 βασικά να πολλαπλασιαστεί το εμπόριο με άλλους δρόμους αγορών, η μεγάλη στροφή που έγινε προς τις αγορές της Ανατολής που ήταν σε καλύτερη κατάσταση από τις δυτικές αγορές, τελικά φαίνεται να οδήγησε και σε στρατηγική μετατόπιση σε κάποιες επιλογές εξωτερικής πολιτικής. Θα δούμε σε αυτήν τη φάση πώς θα αντιδράσει η πολιτική ελίτ. Δηλαδή αυτό που λέτε είναι ότι δεν είναι όλα μαύρα. Σε αυτό το σκηνικό δεν πρέπει να τα βλέπουμε όλα μαύρα. Δηλαδή μια παρατεταμένη προεκλογική περίοδος. Το σύννεφο πάνω από την Τουρκία δεν πιάνει την Κύπρο? Ερωτηματικό. Είναι ερωτηματικό. Αν θα επηρεάσει την πολιτική της Τουρκίας εναντί της Κύπρου, μπορεί να είναι δύο οι όψεις. Θα παραμείνει ερωτηματικό, αλλά νομίζω ότι δεν θα είναι προτεραιότητα. Είναι γρίφος. Το Κυπριακό δεν θα είναι νομίζω προτεραιότητα. Κοιτάξτε, υπάρχει ακόμα κάτι που νομίζω θα πρέπει να προσθέτουμε συνέχεια. Είμαστε στην Κύπρο και κακά είναι τα ψέματα. Πολλές φορές
πολύ φυσιολογικά δεν αντιμετωπίζουμε ορθολογικά την Τουρκία. Για ιστορικούς λόγους. Κάποτε έχουμε δίκιο, κάποτε έχουμε ένα. Έχει προκατάληψη. Όμως αυτή τη στιγμή στην Τουρκία εκείνο που συνέβηκε ήταν μια μορφή εκδημοκρατισμού. Κακά είναι τα ψήματα. Δηλαδή το ταξίδι των Κούρδων προς το τουρκικό πολιτικό κέντρο, η μείωση, αν θέλετε, της αυταρχικότητας του πολιτικού Ισλάμ, η αμφισβήτηση του συντηρητισμού δεν είναι αρνητικά φαινόμενα. Είναι αυτό που είπε προηγουμένως ο κ. Τσίμητρας, ότι αυτό πρέπει να διαβαστεί σωστά από Ευρωπαϊκή Ένωση, που αντιλαμβάνονται την Τουρκία με έναν μυστήριο τρόπο. Υπάρχει ένα θέμα όμως όσον αφορά τον Ερντογάν, ο οποίος και ως πρόεδρος της χώρας, αλλά και ως πρόεδρος του κόμματος, έχει έναν πολύ σημαντικό ρόλο στις εξελίξεις. Μπορεί κάποιος να προβλέψει τις επόμενες του κινήσεις? Νομίζω ότι αυτόν τον ρόλο ακριβώς ήθελαν να αποδομήσουν οι άνθρωποι που ψήφισαν το Κουρδικό κόμμα, γιατί ήταν ο μόνος τρόπος, κακά τα ψέματα, να τον μαζέψουν. Έχει χρόνια όμως θητείας μπροστά του ως πρόεδρος. Μπορεί να έχει, αλλά εξαρτάται με τι ρόλο θα τον έχει. Τώρα αυτή τη στιγμή ακυρώθηκαν τα πλάνα του όπως και αν είχε. Εάν το ζήτημα ήταν το προεδρικό σύστημα, αυτό πια ακυρώθηκε. Είναι σαφές. Και νομίζω ότι και ο ίδιος έλαβε το μήνυμα. Συνεπώς, ο ίδιος σε θεσμικό ρόλο Προέδρου υπό το συνταγματικό πλαίσιο που υπάρχει σήμερα είναι πολύ διαφορετικός από αυτό που ήλπιζε να έχει στην περίπτωση προεδρικής δημοκρατίας. Για τον Έρντοαν δεν πρόκειται μόνο για ακύρωση ονείρων, αλλά πρόκειται κυρίως και για την πιθανότητα προσωπικής δίωξης. Μην ξεχνάτε, αν τα πράγματα μπορούν να φτάσουν, διότι τα σκάνδαλα είναι ως εκεί. Θα μπορούσα να πω μια αλλαγή στο πολιτικό σκηνικό, σημαίνει το ίδιος. Πρέπει να αρχίσει σιγά σιγά να περιορίζει τον τρόπο με τον οποίο σκεφτόταν τα πράγματα διαφορετικά, και νομίζω ότι και ο ίδιος και πολλοί άνθρωποι στο κόμμα του έχουν έναν ουσιαστικό φυσικό φόβο. Άρχισε η μετά Ερντογάν εποχή δηλαδή. Είναι πάρα πολύ πιθανό ότι άρχισε και ήταν καιρός, και νομίζω ότι οι άνθρωποι που ψήφισαν το Κουρδικό κόμμα, με πολύ λίγη ενδεχομένως ιδεολογική, ας πούμε, σύνδεση μαζί του, το είδαν ως μοναδικό τρόπο να αποδομήσουν το σύστημα. Εμείς πώς να το δούμε? Ρωτώ έτσι με λίγο με επιθετικό τρόπο, διότι εμείς βιώσαμε τα τελευταία 12-13 χρόνια μια κυβέρνηση στην Τουρκία που είχε τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Είχαμε τις διαδικασίες των Κυπριακών πάνω κάτω, ό,τι φανταστείτε, ζεστό κρύο ντους ανάλογα και με τις δικές μας προσεγγίσεις. Η αλήθεια είναι ότι σήμερα είμαστε σε περιβάλλον διαπραγματεύσεων, και εγώ θυμάμαι πάρα πολύ καλά ότι αν ένας άνθρωπος τοποθετήθηκε για τα θέματα τα τουρκικά και πρέπει να τα προσέξουμε, είναι ο Μουσταφά Κεντζή. Ρωτήθηκε Νίκο Μουδρέ και είπε ότι θεωρεί ότι το Κυπριακό είναι state policy. Εννοεί ότι δεν αλλάζει επειδή μπορεί να γίνει στην Τουρκία. Είναι έτσι τα πράγματα? Εδώ είναι μια μεγάλη ιστορική συζήτηση. Βεβαίως πάρα πολλά θέματα θεωρούνται θέματα εθνικής ασφαλείας, θεωρούνται κρατικής πολιτικής κτλ. Όμως υπάρχει και η εξής εξέλιξη των πραγμάτων μέσα από τον χρόνο, που η αλλαγή, για παράδειγμα, της ίδιας της εθνικής ασφάλειας, της έννοιας της εθνικής ασφάλειας. Εάν κάποτε το Κυπριακό ήταν ζήτημα, και ήταν ζήτημα στρατιωτικής αντίληψης της εθνικής ασφάλειας, λόγω του ότι υπήρχε η περίπτωση η Κύπρος να περάσει στα χέρια του εθνικού εχθρού, άρα να αμφισβητηθεί το μεσογειακό υπογάστριο της Τουρκίας κτλ. Αυτή τη στιγμή η ασφάλεια είναι πολύ πιο σύνθετη έννοια, συμπεριλαμβάνει πάρα πολλά πράγματα, και αυτό, για παράδειγμα, συμπεριλαμβάνει την οικονομία, συμπεριλαμβάνει το εμπόριο, συμπεριλαμβάνει την ενέργεια. Εξού και έχει οδηγηθεί η παραδοσιακή αντίληψη του Ισλάμ στην Τουρκία σε μια νέα ανάγνωση του κυπριακού χώρου, που λέει ότι αυτός ο χώρος εδώ είναι ένα κομμάτι της Ανατολικής Μεσογείου, και εμείς σε ολόκληρη την Ανατολική Μεσόγειο πρέπει να προχωρήσουμε σε πολιτικές ενσωμάτωσης, οι οποίες αυτή τη στιγμή, εν πάση περιπτώσει, δέχονται κάποια ερωτηματικά, κάποιες αμφισβητήσεις. Τώρα, σε ό,τι αφορά κατά ακρίβεια το τραπέζι των διαπραγματεύσεων, θα πρέπει να θέσουμε και το δεδομένο ότι στο παρόν στάδιο ακόμα δεν φτάσαμε στο σημείο, τουλάχιστον από την πληροφόρηση που έχουμε, των κρίσιμων αποφάσεων για ορισμένα ζητήματα εξειδικευμένα κεφαλαίων του Κυπριακού. Νομίζω ότι θα καταλάβουμε τι σκέφτεται η Τουρκία. Άρα σε αυτόν το έστω και μικρό πολιτικό κενό θα πρέπει να δούμε τους δύο ηγέτες πώς αντιδρούν. Πάλι καταλαβαίνετε τι εννοώ. Δηλαδή, είναι αυτό που λέει ο Τσίμητρας, ότι είναι καλή αυτή η αποστασιοποίηση της Τουρκίας, ώστε να φεθούν και εδώ να δουλέψουν, να προχωρήσουν.
Τους επόμενους 2-3-4 μήνες. Αποστασιοποίηση σε εισαγωγικά. Διότι διαφορετική θα είναι η αντίδραση που θα έχει η Άγκυρα επί των δύο διαπραγματευτών σε ζητήματα όπως η εγγύηση στο πρωτογενές δίκαιο που υπήρχαν παραδοσιακές θέσεις έντονες της Άγκυρας, και πολύ διαφορετική θα είναι η αντίδραση στο σημερινό στάδιο των διαπραγματεύσεων που ακόμα είμαστε πολύ στην αρχή. Άρα θα πρέπει να δούμε την τουρκοκυπριακή και την ελληνοκυπριακή κοινότητα πώς αντιδρούν σε έναν τέτοιο περιβάλλον. Οι κύριοι ηγέτες τους σε αυτόν το περίπου πολιτικό γεγονό. Αν μου επιτρέπετε συμπληρωματικά σε αυτό, νομίζω ότι έχετε απόλυτο δίκιο, αλλά το γεγονός ότι το κουρδικό θα πρέπει πια να ειδωθεί από έναν άλλο φακό σημαίνει ουσιαστικά μια πλήρη αποδόμηση αυτών που θεωρούσαμε δεδομένα στην Τουρκία. Με την ίδια λογική θα μπορούσε και το κυπριακό να τεθεί σε αυτό το ίδιο πλαίσιο. Αφού πια αποδομούμε αυτό που θεωρούσαμε απολύτως δεδομένο για την ενότητα του χώρου, ξέρω κι εγώ, για το εθνικό μοντέλο κλπ. Το περιεχόμενο του έθνους θα μπορούσε πάρα πολύ ωραία να συμπληρωθεί. Το δεύτερο είναι ότι το ΑΚΠ, κακό ψυχρό σε πολλά πράγματα, αλλά για το κυπριακό και για όλα θέματα ήταν το καλύτερο. Το καλύτερο από ό,τι γνωρίζαμε έως τώρα από ΕΤΣΕΒΙΤ, από... Το ΜΕΧΑΠ έκανε την εισβολή, ας πούμε. Το ΜΕΧΑΠ ξέρουμε που στέκεται, το ΧΑΝΤΕΠΕ τώρα τέλος πάντων αρχίζει πια και ορθώνεται. Συνεπώς το ΑΚΠ υπό μία έννοια δεν ήταν το χειρότερό μας. Το άλλο που νομίζω είναι σημαντικό είναι ότι ο τουρκικός λαός με τον τρόπο που ψήφισε έδειξε και ρεαλισμό και ωριμότητα. Το ίδιο θα μου επιτρέψετε να πω ότι κάναν και οι Τουρκοκύπροι. Με τον τρόπο που εξέλεξαν και με το ποσοστό των Ακίντζη και περιλαμβανομένου των ψήφων αυτών που ονομάζουμε επίκων, δείχνουν μια πολιτική ωριμότητα που ενδεχομένως εμείς ακόμη δεν έχουμε φτάσει σε αυτά. Το τελευταίο που θέλω να πω είναι ότι εκείνο που με απασχολεί είναι ενδεχομένως η συσπήρωση στην βάση εξωτερικών εχθρών. Αυτό το έχουμε δει να γίνεται στην Τουρκία. Το βλέπουμε και εμείς στη δικά μας και στην Ελλάδα τα ίδια πράγματα. Συνεπώς εκεί θα πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί, να μην χρησιμοποιηθεί ως βάση για συνεργασία με άλλα κόμματα, και ελπίζω όχι με το ΜΕΧΑΠ που δεν το βλέπω να γίνει τους ή άλλους, η συσπήρωση στη βάση αυτών τρίτων προτεραιοτήτων που έχουν να κάνουν με εξωτερικούς εχθρούς. Αυτό σε αυτή τη γειτονιά που είναι πολύ ανώριμη συμβαίνει πάρα πολύ τακτικά. Κύριε Μουδουρέ, ενδεχομένως όλα τα σενάρια που βλέπουμε να γράφονται και να λέγονται έχουν στο φόντο εκλογές. Ενδεχομένως να πάει η Τουρκία σε εκλογές 50 μέρες πόσο ξέρω εγώ, ή να πάει τον Νοέμβριο ή να πάει ξέρω εγώ πότε να πάει. Το θέμα είναι ότι θα καταφέρει η κάλπη να βγάλει αυτοδύναμη κυβέρνηση για να σταματήσει αυτός ο κύκλος της αβεβαιότητας. Κοιτάξτε, την 8η Απριλίου το πρωί τα πρωτοσέλιδα του φιλοκυβερνητικού τύπου, ο οποίος είναι πάρα πολύ μεγάλος, και προσθέτω σε αυτόν τα ισλαμικά φύλλα, είχαν προωθήσει έντονα το σενάριο της υπενθύμησης, όπως έκαναν και στην προεκλογική εκστρατεία, της υπενθύμησης του πόσο ασταθές θα είναι έναν πολιτικό περιβάλλον στην Τουρκία χωρίς αυτοδύναμη κυβέρνηση. Επανέφεραν τις σκηνές του 1990, μάλιστα κάποιοι προχώρησαν από τις πένες του Προέδρου, έτσι όπως ονομάζονται στην Τουρκία, δηλαδή οι φωνές που είναι πολύ κοντά στο ΑΚΠ μέσα στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, να θέσουν το ζήτημα ότι ακριβώς η αρρώστια του πολιτικού συστήματος στην Τουρκία αποδεικνύεται μέσα από το αποτέλεσμα, άρα η μόνη λύση είναι το προεδρικό σύστημα. Πήγαν μέχρι και αυτόν το σημείο. Ο τρόπος με τον οποίο αντιδρούν αυτές οι δυνάμεις, τις οποίες νομίζω δεν θα πρέπει σε καμία περίπτωση ακόμα να υποτιμούμε, μας δείχνει ότι σε περίπτωση πρόωρων εκλογών, καταρχήν το πρώτο προεκλογικό μήνυμα που θα δοθεί είναι το μήνυμα της αλλαγής του συστήματος με τον τρόπο να υπάρχει σταθερότητα, να μην υπάρχει επαναφορά της δεκαετίας του 1990 για παράδειγμα. Το πρώτο είναι αυτό. Άρα με ένα 40% να μπορείς να έχεις αυτοδυνάμει κυβέρνηση. Μπράβο, ήταν και ένα πολύ συγκεκριμένο παράδειγμα που συνεχώς φέρνει ο Ερντογάν. Και ουσιαστικά μας λέτε ότι ο Ερντογάν δεν το βάζει κάτω. Ενδεχομένως να μην το βάλει κάτω. Να το παλέψει και πάλι για αλλαγή του συστήματος. Του εκλογικού συστήματος, όχι του πολιτιακού. Κοιτάξτε, για το πολιτιακό σύστημα τις τελευταίες ημέρες είχαμε μια δήλωση πάρα πολύ νομίζω σημαντική. Ο Ερντογάν είχε πει ότι επειδή είχαν πλέον τα πράγματα σταθεροποιηθεί σε ένα σημείο που οι 330 έδρες που χρειάζονται φαινόταν ότι δεν ήταν εφικτό, είχε πει ότι
Εμείς ξεκινήσαμε τη συζήτηση για το προεδρικό σύστημα, η επικεφαλίδα προεδρικό σύστημα γίνεται πλέον κατανοητή στον κόσμο, μπορούμε να το ξαναβάλουμε το 2019. Βεβαίως αυτό εξαρτάται πλέον από τις κοινωνικές ισορροπίες που φαίνεται πόσο γρήγορα αλλάζουν στην Τουρκία αυτή τη στιγμή. Νομίζω όμως ότι η μετακίνηση ψηφοφόρων, και αυτό είναι ίσως το επικίνδυνο και το ερωτηματικό που προκύπτει, η μετακίνηση ψηφοφόρων πίσω προς το κυβερνόν κόμμα, το μέχρι πρότινος κυβερνόν κόμμα, για να συμπληρώσει έναν αριθμό εδρών που να του επιτρέπουν αυτοδύναμη κυβέρνηση, μάλλον είναι πιο εφικτό από τους ψήφους που έχουν επιστρέψει στο κόμμα εθνικιστικής δράσης παρά στο κουρδικό κίνημα. Το κουρδικό πήρε τον δρόμο του. Αυτό σημαίνει ότι ίσως και η νέα προεκλογική εκστρατεία, αν αυτή υπάρξει, να είναι στην ίδια, ίσως και σε περισσότερη συντηρητική στροφή έντασης κάποιων μηνυμάτων. Νομίζω ότι υπάρχει αυτή η ανησυχία. Βεβαίως είναι τόσο πολύ πολλωμένο αυτή τη στιγμή η κοινωνία της Τουρκίας που δεν φαίνεται εύκολα μετακίνηση ψηφοφόρων. Οι μόνες μετακινήσεις που γίνονται είναι συνήθως από το ΜΕΧΕΠ προς το ΑΚΕΠ και αντίστροφα. Έχει γίνει μια μετακίνηση από τον ΤΖΕΧΕΠ προς το ΧΕΝΤΕΠ, πιο αριστερογενών δυνάμεων ή ακόμα και των λευκών Τουρκών που είναι της κεμαλικής ελίτ, αλλά το κύριο χαρακτηριστικό είναι η πόλωση στον άξονα Ερντογάν αντί Ερντογάν. Πώς το βλέπετε? Νομίζω ότι αυτό που θα συμβεί τώρα θα είναι μια εκστρατεία φόβου ουσιαστικά. Ό,τι έγινε, ότι έκανε ο Σαμαράς προεκλογικά. Τα ίδια πράγματα. Μια έτσι, οικονομική αποδόμηση για να πιάσει αυτή τη μέση τάξη, την οικονομική μέση τάξη, με ενδεχομένως την αμφισβήτηση των κεκτημένων κλπ. Νομίζω ότι θα πρόκειται για μια εκστρατεία εκφοβισμού. Το πολιτιακό νομίζω ότι έχει λήξει. Αυτές οι εκλογές είναι σαφές ότι κατέστησαν τη λήξη του, τουλάχιστον με την μορφή που συζητιέται σήμερα. Το άλλο που θα συμβεί είναι συσπυρώσεις σε δύο μεριές, δηλαδή μια μεγαλύτερη πόλωση. Εκείνοι που έφυγαν από το ΑΚΠ, αλλά θεωρούν, για να δώσουν κάποιο μήνυμα, αλλά θεωρούν ότι πράγματι ως αποτέλεσμα αυτής της εκφοβιστικής, ας πούμε, εκστρατείας θα χάσουν τα προνόμια τους, είναι πολύ πιθανό να επιστρέψουν, αλλά και πολλοί άλλοι που πια πήραν θάρρος, αν θέλετε, ότι πράγματι μπορούμε να αποδομήσουμε αυτό το θέλος, ακριβώς, θα συσπυρωθούν στη λήξη. Αυτό εξαρτάται με ποιον τρόπο θα το διαχειριστούν και τα κόμματα της αντιπολίτευσης, τα οποία, επιτρέψτε μου, σήμερα υπήρξαν πάρα πολύ προβληματικά στον τρόπο του. Φαίνεται να είναι, τι να σας πω, να μην είναι ρεαλιστικά, ας πούμε, και να έχουν μείνει σε μια περασμένη εποχή. Πάντως νομίζω ότι όποιος πει αυτή τη στιγμή ότι ξέρει τι γίνεται, μάλλον δεν ξέρει. Γι' αυτό και η συζήτηση μας ήταν έτσι επιθέτου διδακτορικού. Εγώ νομίζω δεν ξέρει τι γίνεται. Η συζήτηση μας ήταν επιθέτου διδακτορικού. Δηλαδή τόσα σύμφωνα το πεδίο που δεν μπορεί να... Μένω με αγωνία την πρώτη του. Κοίταξε, όμως είναι και δείγμα οριμότητας το γεγονός ότι δεν βγήκε αμέσως να μιλήσει και τα λοιπά. Τώρα και οι πρόεδροι έχουν αποσυρθεί στο παρελθόν. Μην ξεκινάμε τη συζήτηση. Μπορεί να είναι και από το σοκ ο άνθρωπος, να προσπαθήσει να μπορεί να έχει νεύρα. Δεν ξέρεις τι πίνει τσάι. Μπορεί να πίνει πολύ τσάι. Έχει ζάχαρα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Μούδουρε, κύριε Τζίμητρα, πολύ εις βάθος συζήτηση. Θα περάσουμε σε τίτλους ειδήσεων διαφημίσεις.